Καλημέρα σε όλους και πάμε για μια καινούρια μέρα που θα μάθετε τι έκανα σήμερα. Πάμε να δούμε. Στην αρχή βαριόμουν πάρα πολύ και δεν ήξερα τι να κάνω. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί θα τραγουδήσω. Και εγώ αγχώνομαι πάρα πολύ. Δεν μπορώ. Λοιπόν, σκέφτηκα κάποια στιγμή να δω λίγη τηλεόραση, αλλά δεν ήμουν σίγουρη. Δεν ήξερα καν τι ήθελα. Και μετά θυμήθηκα πως έπρεπε να κάνω πρόβες. Όχι. Έκανα τις πρόβες μου, εντάξει. Κάναμε και voice cover, δηλαδή φτιάξαμε λίγο και τη φωνή μας από το κινητό. Είδαμε και τηλεόραση μετά επειδή είχα βαρεθεί λίγο. Συνήθως βλέπω του Roblox παιχνίδια. Μετά αποφάσισα να ετοιμαστώ και πάμε να φύγουμε για πρόβες. Εδώ είναι όλα τα πράγματα μου έτοιμα για να πάμε εκεί, να αρχίσει η μέρα μας και να είμαστε έτοιμες. Εδώ πέρα βγάλαμε κάποιες φωτογραφίες και είδαμε το μωρό του δασκάλου μου να χορεύει τη μιλιά. Όσοι ξέρουν να κάνουν tag, ποιο να κάνετε tag, να κάνετε tag κάποιον που αγαπάτε, αν ξέρετε τη μιλιά. Πάντως ήταν πάρα πολύ ωραία, χορέψαμε, μιλήσαμε, φάγαμε, εντάξει, φάγαμε πράγματα που είχαμε πάρει μαζί μας. Δεν ξέρω τι άλλο να πω, χόρεψε πάρα πολύ το μωρό, δεν έχω ξαναδεί μωρό να χορεύει. Εδώ πήγαμε λίγο μέσα στην αίθουσα, παίξαμε λίγο με ένα κουτί από τσίχλες, επειδή το μωρό δεν καταλάβαινε κιόλας τι ήτανε. Ήταν πραγματικά πάρα πολύ ωραία μέρα. Κάποια στιγμή το μωρό άρχισε να κλαίει επειδή κάτι είχε το ματάκι του και αναγκαστικά έπρεπε να το πάμε κάπου πίσω behind the scenes γιατί είχε πρώτες βοήθειες και είπαμε να πάμε πίσω. Προσπαθήσαμε και εμείς να βγάλουμε κάτι που έχει το ματάκι του μωρού και ήταν πάρα πολύ ωραία. Πάμε τώρα να κάνουμε τα μαλλιά μας για να κοιμηθούμε. Έχω ζεσταθεί πάρα πολύ, έχω κουραστεί. Τα βγάλα τα μαλλιά. Τώρα πρέπει να κάνω το skincare μου. Το έκανα. Τώρα θα βάλω τα ρούχα μου. Θα αρχίσω πρώτα από τα κολλέ, τα σκουλαρίκια, ειδικά τα κοσμήματα. Τα έβαλα μέσα στο σακούλι τους και τώρα πρέπει να βγάλω τα ρούχα μου και τα παπούτσια μου επειδή ζεσταίνομαι και καλή νύχτα σας.